Σκότος. Ρίχνει κάτω. Έρχεται προς τα πάνω. Ένας άλλος νεαρός. Ορίστε από εκεί δεν το Σταματήσουμε. Ήταν. Είπατε πριν ότι οι λεγεωνάρες σκότωσαν Ναι. τους Έλληνες. Μπορείτε να μας αναφέρετε λίγα λόγια, να μας πείτε λίγα λόγια. Αυτοί ήταν φιλοί τους Ιταλούς. Πήγανε σαν, πώς να σε πω, πήγαν προδότες. Ναι. Σε Ελλάδος ήταν προδότες. Πήγαμε τους Ιταλούς. Γιατί αυτοί ξέρετε το περισσότερο το 40 με 41 ήταν πόλεμο. Ήταν δυστυχία. Δεν είχε ο κόσμος να φάει. Όλη η Αθήνα ήταν στα χωριά. Ναι. Και αυτοί, επειδή τραβούσανε, δεν ήξεραν από τι να κάνουν, πήγανε και γίνηκαν με τους Ιταλούς. Ήταν στρατιώτες, λεωνάρες, στρατιώτες αυτούς, πήγανε εκεί πέρα. Και ήταν ο ένας αυτός που σκότωσε αυτούς τους 4, ήταν από εδώ, από τις Ελασσόνες στα χωριά. Το λέγανε, κεφαλόβρες το λέγανε, τώρα Κρυονέρ το λένε, δεν ξέρω πώς το λένε. Ναι, από ένα κοντινό χωριό. Ναι, αυτό. Και ήταν από εκεί πέρα ένας αυτός, αλλά οι άλλοι τον καταλάβανε. Τώρα με την ομιλία που έκανε, δεν ξέρω πώς έκανε, τον καταλάβανε που σκότωσε αυτούς τους 4. Σκότωσε αυτούς τους 4. Αλλά πέρασε ένα διάστημα. Ήρθαν και οι Ιταλοί, ήρθαν και οι Γερμανοί εδώ πέρα. Ήρθαν οι Γερμανοί, δεν είχαν τέτοια προβλήματα, να σου πω. Ύστερα, εφόσον σκοτώσανε αυτούς, ήρθαν εδώ πέρα, εμείς το χωριό άργησε, έφυγε από εδώ και πήγε στο βουνό και από εκεί κάνει την Ιταλίδηση εκεί πέρα. Ναι, Καθίσανε εκεί πέρα. Ρίχνουν προκηρύξεις οι Γερμανοί και λένε αν πάτε στα σπίτια σας, όχι εμείς μόνο το χωριό το δικό μας, τα χωριά όλα ρεβαϊσέκα, στα βουνά μέσα ήταν. Κάνανε καλύψη καθόταν εκεί πέρα. Αν πάτε στα χωριά σας δεν σας πειράζουν. Εάν δεν πάτε, όσους θα βρουν θα τους σκοτώσουν. Οι παλιοί δικοί μας, με το μυαλό που ήταν, γιατί τραβήξανε στην Τουρκία εκεί πέρα που τραβήξανε, σκοτώμε να πάμε στο χωριό. Να έρθουμε στο χωριό. Μέχρι τότε δεν είχαμε, μόνο αυτά τα 4 θύματα είχαμε. Μέχρι τότε δεν είχαμε. Σηκωθήκαν, ήρθαν στο χωριό. Τώρα στο φθινόπωρο που θερίζαν στα χωράφια, πρέπει ο κόσμος να θερίζει στο χωράφι. Πώς ήταν στο χωριό μέσα, έρχονται από το Σαραντάπορο, από εκεί, από τη Σέρβια, ξέρω που ήρθαν οι Γερμανοί, από εκεί πάλι, ήρθαν από εκεί πέρα. Αλλά στον δρόμο που ερχόταν, άμα έβρισκε κανένα, το σκοτώναν. Για ποιους λόγους σκότωναν δεν ξέρω. Ήρθαν εδώ πέρα, μόλις κάναν μια στάση, στον Πετροστό εδώ πέρα. Κάνανε στάση. Εγώ ήμουν εδώ στο σπίτι, ήμασταν στο χωράφι εκεί πέρα και ο αδερφός μου κάτι να πάρει στο σπίτι. Ο άλλος ο αδερφός μου σχολημένος με έναν ξαδερφό μου πήγε στην Δουλίκη εδώ, στο Μήλο. Νερό, μαλλιές, ήταν εκεί πέρα. Ήρθαμε εγώ στο σπίτι, αυτός εκεί, ο αδερφός μου σχολημένος ο άλλος, έφυγε από εκεί. Έφυγαν να φύγουν, να γλιτώσουν, σου λέει, πως άκουσαν σκοτώνουν, να φύγουν από εκεί. Εμένα με είπε, τράβα στο σπίτι. Ήρθα εδώ, έρχεται ο αδερφός μου, έρχεται και αυτός ξάδερφος μου, μου λέει να πας, να πεις στη μάνα μου, τη θεία μου, ήταν η θεία μου. Ξάδερφος μου ήταν, αλλά ήταν η μάνα του, την είχα θεία, την παπά μου αδερφή. Να πας στη μάνα να σε δώσει ψωμί, να φέρεις και ό,τι να. Λέω, πάω εκεί πέρα, ήταν ο πατέρας του εκεί πέρα, ήταν και κάπου καμιά δικαριά του, στην κορομπηλιά από κάτω, καθόταν. Προσήγα. Πάω εκεί πέρα, λέω στη θεία μου, θεία, ήρθε ο Κώστας και ζητάει του. Βρε φύγε ακόμα εδώ είστε, λέει ο πατέρας από πάνω. Εδώ πέρα οι Γερμανοί σκοτώνουν και εσύ κάσαι, φεύγα γρήγορα. Με διώξα. Με διώξα να φύγω. Αυτούς δεν τους πρόλαβα, δεν ήταν στο σπίτι να τους πω ότι αυτό και αυτό. Εγώ έφυγα στηράκια πάνω, πως έφευγα. Μπαμ, έριξα. Και άλλοι οι δικοί μας που ήταν στα καλύβια, εδώ στο κοκκινοκού τα καλύβια, πήραν τις οικογένειες να έρθουν στο χωριό. Να εγκατασταθούν εδώ πέρα, με αυτήν την προκήρυξη που κάνανε. Μόλις με λέει, πού πας, πού πάτε, λέω, στο χωριό, οι Γερμανοί σκοτώνουν. Πού πάτε. Έρχονται εκεί
πέρα. Πάνε εκεί πέρα, τους βρίσκουν αυτούς που ήταν στο κορόμιλα από κάτω, τους λέει, τραβάτε, λέει, ο Φλόρος σας στέλνει απάνω στο ύψωμα εδώ, ήταν μια αχαιρώνα. Η αχαιρώνα είναι του θείου μου. Τώρα έκαναν για το τηλέφωνο, κάνανε εκεί πέρα. Να πάνε εκεί πέρα. Αυτοί πήγαινανε, χωρίς να τους συνοδέψουν οι Γερμανοί. Πήγαινανε. Γερμανοί ή Ιταλοί. Αυτοί, ξέρετε τι ήταν. Και αυτοί Λεωνάρι, μπαουτσίδες, από την Κοζάνη. Κοζανίτες ήταν. Τους λέω όλοι. Αυτοί πήγαν φίλοι, γίνηκαν με τους Γερμανούς ένα, για να φάνε, να εκμεταλλεύονται εσένα και εμένα. Και γίνηκαν φίλοι με τους γειτονούς, στρατιώτες, μπήκαν με τους Ιταλούς, με τους Γερμανούς. Βγήκα εγώ να φύγουμε. Οι Ιταλοί τόσο καιρό που έγιναν Οι αυτά Γερμανοί ήταν εδώ. οι Ιταλοί σκότωσαν μόνο 4 άτομα. Ναι. Γιατί είπατε ότι ήταν συγχρόνως και οι Γερμανοί και οι Ιταλοί Και, εδώ. ναι. Η Ιταλία έκαναν φόνους, εγκλήματα, πήραξαν τους Έλληνες. Και οι δύο, ναι, και οι Ιταλοί πήραξαν και οι Γερμανοί πήραξαν. Εν τω μεταξύ, εφόσον κάνανε έτσι, οι παουτσίες αυτοί που σου λέω, ήρθαν εδώ πέρα, τους έλεγα, 5 άτομα, μόνοι σου πήγαιναν η Γεωργία, όχι να τους φάνε συνοδεία, λέει, ο Φλόρος σας στέλνει απάνω στο ύψωμα. Τους πήγαιναν εκεί πέρα. Ο Μακάρης ο Παραπαχρίστος, ο Θερσίδης αυτός, ο αδερφός του Θερσίδη και πόσα άτομα, 15 άτομα και παραπάνω. Σου λέει τραβάτε απάνω σας στέλνει. Εμείς τώρα οι υπόλοιποι, εμείς ήμασταν φευγάτοι, φύγανε. Και άλλοι ο κόσμος ήταν εδώ πέρα. Πήγανε εκεί πέρα, μόλις πήγανε εκεί πέρα, αυτοί τους έμαθα στην Κοζάνη, που έμαθα που ήταν Κοζανίτες που σκοτώσαν τους δικούς μας. Πάλι. Δεν τους σκότωσαν οι Γερμανοί. Αυτοί οι μπαουτσίδες, οι γερμανόφιλοι, αυτοί που γίνηκαν με τους Γερμανούς και με τους Ιταλούς, αυτοί τους σκοτώσαν τους δικούς μας, όχι οι Γερμανοί. Μετά τους πήραν εκεί πέρα, πήγαν εκεί πέρα, δεν ξέρω τι τους είπαν, τους βάλανε θεριστική βολή. Από αυτούς γλιτώσανε 2. Ένας γλίτωσε ο Παρπαχρίστος, ο ψωρεμένος, και ο Γλιγόρης ο Προσανίδης. Δεν μπορεί να το ξέρεις, σε Ευαγγέλισσα πατέρας. Ναι, αυτός. Εκεί. Του στάθη ο θείος. Αυτοί γλιτώσαν μόνο 2. Και αυτοί πώς φύγανε, έσπρωξε τον στρατιώτη, τον έριξε κάτω, ώσπου να σκοτωθεί αυτός. Και πήγανε, πήγανε, γλιτώσανε. Εσείς όταν φύγατε από το χωριό, που πήγατε? Πήγαμε όξω, στο βουνό. Στα βουνά. Στα βουνά, εκεί πέρα είχαμε καλύβες. Καλύβες δεν τις χαλάσανε. Ήρθαν εδώ πέρα πρόκειται. Σου λέει, εφόσον σου είπε να πάτε στο χωριό και να είστε καλά, δεν. Αλλά ήρθαν. Τέλος πάντων πάλι φύγαμε. Εμείς δεν έκατσαν το χωριό, κάθασαν εκεί πέρα. Εφόσον έκανε με αυτούς τους λόγους που έκανε, έφτιασαν αυτοί, πήραν και σκοτώσαν αυτούς. Τα άτομα αυτά. Ο κόσμος τι να κάνει. Δεν μπορούσε να κάθίσει στο χωριό. Καθούσαν εκεί πέρα. Έφυγαν όλοι. Όλοι έφυγαν. Στο χωριό δεν έβρισκόταν κανένας. Πήγαν όλοι. Άλλοι στα καλύβια, άλλοι στο χαλιμάν που λέμε Γεωργία. Ακόμα βρίσκονται οι καλύβες. Άμα πας εκεί, τα τυχώματα φαίνονται. Τα ντουβάρια, πώς θα σου πω. Εδώ το νερό που παίρνουμε τώρα, από εκεί πέρα είναι. Από εκεί πέρα.